Σας καλωσορίζω στη Διεύθυνση Αστυνομίας Κοζάνης για ακόμα μία φορά και σας ευχαριστώ που ανταποκριθήκατε στην πρόσκλησή μας. Σας καλέσαμε εδώ για να σας ενημερώσουμε για την εξάρθρωση εγκληματικής ομάδας που διέπρατε διακεκριμένες κλοπές σε περιοχές της Κοζάνης. Εξαρθρώθηκε λοιπόν από αστυνομικούς του Τμήματος Ασφαλείας Κοζάνης εγκληματική οργάνωση, τα μέλη της οποίας διάπραξαν συνολικά 8 διακεκριμένες περιπτώσεις κλοπών από οικίες σε περιοχές της Κοζάνης κατά τον προηγούμενο μήνα. Σχηματίστηκε ποινική δικογραφία κακουργηματικού χαρακτήρα σε βάρος 2 αλλοδαπών, μιας 30χρονης και ενός 25χρονου για σύσταση εγκληματικής οργάνωσης και διακεκριμένες περιπτώσεις κλοπών, ενώ για την ίδια υπόθεση αναζητούνται 3 ακόμα συνεργοί τους, τα στοιχεία ταυτότητας των οποίων διερευνώνται. Ειδικότερα, στο πλαίσιο εντελεχούς έρευνας και μεθοδικής αξιολόγησης και αξιοποίησης των στοιχείων και δεδομένων που προέκυψαν κατά την εξέλιξη της προανακριτικής διαδικασίας, προέκυψε ότι οι προαναφερόμενοι είχαν ενωθεί για να διαπράττουν κλοπές από κοινού, συγκροτώντας εγκληματική οργάνωση με δομή, διαρκή δράση και έχοντας στα μέλη της διακριτούς ρόλους, χρησιμοποιώντας την ίδια μεθοδολογία πάντοτε. Συγκεκριμένα η ομάδα δρούσε έχοντας στα μέλη της διακριτούς ρόλους, οι οποίοι εναλλάσσονταν μεταξύ τους ήτι. Ένας αναλάμβανε την εκμίσθωση μεταφορικού μέσου και την οδήγησή του, άλλος λειτουργούσε ως χιλιαδόρος, άλλος αποσχολούσε τους παθόντες με διάλογο και οι υπόλοιποι εισέρχονταν στις οικίες αφού διαρρήγνιαν πλαϊνά και αθέατα από το δρόμο παράθυρα ή μπαλκονόπορτες με χρήση αιχμηρού αντικειμένου προκειμένου να αφαιρέσουν τη μαφή και χρήματα. Αναλυτικότερα, οι 30χρονοι με τον 25χρονο από κοινού και με 3 ακόμα άτομα στις 12 Πέμπτου 2016 και στις 23 Πέμπτου 2016 σε περιοχές της Κοζάνης, Κρόκο, Ροδίτη, Πετρανά και Άνω Κόμη, διέρεξαν συνολικά 6 οικίες και αποπειράθηκαν να διαρρήξουν άλλες 2 ιδιοκτησίας 8 ημεδαπών ηλικίας από 30 ως 61 χρονών, αφαιρώντας από αυτές χρήσματα και κοσμήματα συνολική αξία σε 7.300 ευρώ. Όπως προέκυψε από την έρευνα, οι 30χρονοι και 25χρονους έχουν απασχολήσει κατά το παρελθόν τις αρχές για παρόμοιες πράξεις, ενώ συνεχίζονται οι έρευνες από το Τμήμα Ασφαλείας Κοζάνης για την ταυτοποίηση των άλλων 3 ατόμων, την εξακρίβωση της ύπαρξης τυχόν περισσότερων συνεργών τους, μελών της ανωτέρω κλιματικής ομάδος και της διάπραξης και άλλων περιπτώσεων κλεπών από τα μέλη της. Η σχηματιστή της αντικογραφία κακουργηματικού χαρακτήρα θα υποβληθεί και στον Εισαγγελέα Πλημμυντικών Κοζάνης. Εκτός κειμένου να σας αναφέρω ότι οι οικίες οι οποίες εκλάπησαν ήταν στις παρυφές των οικισμών και των τοπικών κοινοτήτων, στις άκρες δηλαδή του χωριού, έτσι ώστε να έχουν τη δυνατότητα οι κακοποιοί και να μην γίνουν αντιληπτοί, αλλά και να μπορούσαν να διαφύγουν γρήγορα. Στις περισσότερες περιπτώσεις έλειπαν οι ιδιοκτήτες, αλλά αρκετοί από τους είχαν κάνει το λάθος να αφήσουν κάποιο παράθυρο ανοιχτό ή μισάνοιχτο ή μπαλκονόπορτο. Ποια μεθοδολογία χρησιμοποιούσαν, δηλαδή, και αν υπάρχει έτσι, είστε σε έρευνες και για άλλες περιπτώσεις και σε άλλες περιοχές της περιφέρειας? Το modus operandi, δηλαδή η μεθοδολογία που χρησιμοποιούσαν ήταν η εξής. Επέλεγαν καταρχήν σπίτια τα οποία είπαμε να είναι απομονωμένα στις άκρες της περιοχής. Φρόντιζαν να έχουν μάθει από πριν αν είναι μέσα ένοικοι ή όχι. Εφόσον όμως έβρισκαν ή έβλεπαν ότι κατοικούσαν, έλεγαν ότι ψάχνουν, ότι είμαστε λογιστές και ψάχνουν τον τάδι. Και προσπαθούσαν να αντλήσουν πληροφορίες για άλλα σπίτια. Λοιπόν, ακολούθως, αφού επέλεγαν αυτά τα σπίτια, προσπαθούσαν να βρουν παράθυρο ή μπαλκονόπορτα που να είναι μεσάνυχτη ή εύκολα να διαρρήξει κανείς. Και τώρα είμαι κατσαβίδι, είμαι άλλο αιχμηρό αντικείμενο. Άνοιγαν το παράθυρο την πόρτα, έμπαιναν μέσα και άρπαζαν ό,τι πραγματικά έβρισκαν. Κυρίως κοσμήματα και χρήματα, αλλά κυρίως κοσμήματα. Με την ευκαιρία να συστήσω να αποφεύγουμε να έχουμε στα σπίτια μας μεγάλα χρηματικά ποσά. Κυκλοφορούσαμε με νοικιασμένο αυτοκίνητο και ξέρουμε ποιο είναι το αυτοκίνητο. Τοποθετήστε στην κύρια είσοδο της πολυκατοικίας μηχανισμό αυτόματου κλεισίματος πόρτας. Κλειδώνετε την κύρια πόρτα της κύριας πόρτας του διαμερίσματος με κλειδαριά ασφαλείας. Κλειδώνετε πάντα όταν φεύγετε, ακόμα και αν πρόκειται να απουσιάσετε για μικρό χρονικό διάστημα. Μην αφήνετε ποτέ την κύρια είσοδο ανοιχτή με στηρίγματα και προσέχετε ιδιαίτερα να σας ακολουθήσει κάποιος μέσα στο κτίριο. Θέλω να πω να τονίσω σε αυτό το σημείο, ότι όσο πιο δύσκολο είναι για κάποιον κακοποιό να διαρρήξει ένα σπίτι, τόσο πολύ προστατευόμαστε. Συνήθως τι κάνουν αυτοί? Αν δουν ότι είναι δύσκολη η πρόσβαση, δεν κάθονται εκεί με τις ώρες για να προσπαθήσουν να κάνουν διαρρήξη, γιατί είναι αντιληπτοί.
Οπότε, αν δουν διπλές κλειδαριές, δουν ότι υπάρχει συναγερμός, δουν ότι είναι δύσκολη πρόβαση, πάνε παρακάτω, φεύγουν. Είναι λεγόμενη περιστασιακή πρόληψη. Τα συστήματα ασφαλείας της κυρίας εισόδου, θηροτηλέφωνο και με οπτική εικόνα, θα πρέπει να σας επιτρέπουν να αναγνωρίζετε και να ελέγχετε τους επισκέπτες σας. Μην ανοίγετε ποτέ την πόρτα χωρίς να βεβαιωθείτε ότι γνωρίζετε τον επισκέπτη. Μην αφήνετε ποτέ ξεκλείδωτες ή ανοιχτές τις πόρτες και τα παράθυρα των μπαλκονιών. Η περιπτώση λοιπόν που αντιμετωπίσαμε τις τελευταίες, αυτές που αναφερόμαστε δηλαδή τώρα, είχαμε τέτοια θέματα. Είχαμε μισάνοιχτες πόρτες ή παράθυρα. Ή παράθυρα σαν άκρες. Ενδεχομένως λόγω ζέστης ή το ξεχνάμε καμιά φορά. Έτσι. Οπότε όταν φεύγουμε από το σπίτι, βεβαιωνόμαστε ότι έχουμε κλείσει πόρτες, παράθυρα και όλες τις εισόδους. Αποφεύγετε να δίνετε τα κλειδιά του σπιτιού σας σε τρίτους. Όταν μετακομίζετε, να αλλάζετε τις κλειδαρίες και τα κλειδιά. Μην αφήνετε δεύτερα κλειδιά στις οικίες σας κάτω από γλάστρες ή καλάκια. Το συνηθίζουμε να το κάνουμε όλοι αυτό. Αφήνουμε ένα κλειδάκι κάτω από εκεί, μήπως τυχόν ξεχάσουμε τα κλειδιά ή μήπως πάει κάποιος συγγενής μας για να βρει το κλειδί να ανοίξει. Αλλά μαζί με το συγγενή μας το βρίσκει και ο κακοποιός, γιατί ξέρουν ότι λειτουργούμε κατά αυτόν τον τρόπο και μας ανοίγει το σπίτι, μπαίνει σαν κύριος και κλέβει οτιδήποτε βρει. Μην αφήνετε ποτέ μεγάλα χρηματικά ποσά ή αντικείμενα αξία στο σπίτι σας και μην γνωστοποιείτε στο κοινωνικό και επαγγελματικό σας περίγυρο τα περιουσιακά σας στοιχεία που φυλάσσονται στην οικία σας. Ιδίως από απομακρυσμένες περιοχές, γειτονιές, δούμε αυτοκίνητα τα οποία δεν τα γνωρίζουμε στην περιοχή ή ανθρώπους να κινούνται ύποπτα. Να ενημερώνουμε αμέσως την αστυνομία και να προσπαθούμε να συγκρατήσουμε τον αριθμό κυκλοφορικών. Έχει τώρα ένα μήνα σχεδόν που λειτουργεί, έχουν εφοδιαστεί με οδηγίες, μέτυπα για οδηγίες και για τις κλοπές και για τις διαρρήξεις και για τις απάτες και διανέμονται σε όλους τους κατοίκους των περιοχών αυτών. Και βεβαίως και προφορικά γίνονται συμβούλες. Ναι, μέχρι τώρα τη λειτουργία της είμαστε ικανοποιημένοι. Έχουμε δεχτεί μηνύματα και ευχαριστήρια από τους κατοίκους αυτής της περιοχής. Είναι σημαντικό πλέον να πηγαίνει η αστυνομία στον πολίτη και όχι η πολιτεία και όχι η πολιτεία στην αστυνομία και για λόγους όμως που έχουν να κάνουν με την εξυπηρέτησή του και όχι για λόγους καταστολής εγκληματικότητας.